το ΤΕΕ, και μέχρι τέλους του χρόνου οι υπόλοιποι φορείς ενδιαφερόμενοι που θέλουν να πούν την άποψή τους για αυτή την πρόταση. Εμείς θεωρούμε ότι είναι εξαιρετικά μικρός ο χρόνος για να καταλάβει ο κόσμος την πρόταση και πάνω σε αυτή την πρόταση να βάλει τη δικιά του πρόταση, δηλαδή το δικό του το τι θέλει. Άρα στόχος θα είναι όχι το να μην γίνει το χωροταξικό για μας, αλλά να συνδιαμορφωθεί με τη συμμετοχή του κόσμου μια καλύτερη πρόταση για το συγκεκριμένο. Αυτό νομίζω θα είναι στόχος, θα πρέπει να είναι στόχος. Έτσι. Τώρα, στην ορεινή ζώνη, πάνω από τα 600 μέτρα υψόμετρο, μπαίνει σαν χρήση εξόρυξη, ατομική εξόρυξη. Η περιοχή αυτή περιλαμβάνει όλο τον ορεινό όγκο σχεδόν, δηλαδή από τις δύο κεφαλές μέχρι και το ψαριό έξω το θεολόγο, όλο τον ορεινό όγκο. Η αιτιολογία αυτή η πρόταση δεν τεκμηριώνεται και δεν αιτιολογείται επαρκώς. Ούτε μες στη μελέτη, αλλά ούτε και που ερώτηση που κάναμε, η απάντησή τους ήταν απλοϊκή, το μελετή δηλαδή ήταν απλοϊκή, με την έννοια ότι εμείς βάλαμε σαν λατομική ζώνη εκεί όπου υπάρχει μάρμαρο. Το ίδιο θα απαντούσε και ένα παιδί του δημοτικού, φαντάζομαι, αν το ρωτήσω που θα κάνει ατομία εκεί που υπάρχει μάρμαρο. Δηλαδή, δεν μελετήθηκε όπως θα έπρεπε σε συνδυασμό με τις υπόλοιπες προτεραιότητες και τις υπόλοιπες χρήσεις. Δεν λήφθηκε καθόλου υπόψη ότι αυτή η πρόταση για τη λατομική ζώνη είναι συμπίπτει με την περιοχή Natura. Δεν λήφθηκε καθόλου υπόψη. Θεωρούμε ότι είναι υπερβολικά μεγάλη η περιοχή και θα πρέπει να το ξαναδούμε το θέμα μετά από προτάσεις του Βορειού. Στην πρώτη ανάρτηση, στο πρώτο στάδιο, την ερώτηση αν θα γίνουν ατομικές, αν θα ορίσουν ατομικές ζώνες, αν θα ορίσουν ατομικές ζώνες, η απάντηση ήταν η εξής, ότι δεν μπορούμε να ορίσουμε ατομικές ζώνες, γιατί η ατομική περιοχή που έχει ενδιαφέρον είναι τεράστια, και σε τούτο δεν είναι αυτός ο λόγος που θα ορίσουμε. Έρχονται τώρα και ορίζουν μια τεράστια περιοχή, τα συμπεράσματα δικά σας. Δεύτερη ζώνη πιο κάτω, από τα 600 μέτρα υψόμετρο μέχρι τα 600 και πάνω δηλαδή, ορίζεται σαν περιοχή προστασίας του περιβάλλοντος. Περιοχή προστασίας του ορεινού. Σε αυτή την περιοχή οροθετούνται βιοτεχνικές εγκαταστάσεις και επαγγελματικά εργαστήρια χαμηλής και μέσης όθησης, επεξεργασίες τυποποίησης αγροτικών προϊόντων και επεξεργασίες μαρμάρων. Δηλαδή στον υπόλοιπο ορεινό όγκο έχουμε μια τέτοια χρήση. Επίσης, εγκαταστάσεις οργανισμών κοινής ωφελίας, τηλεπικοινωνιών και αιρέες δηλαδή, διαχείρισης απορριμμάτων και εγκαταστάσεις ηλεκτροπαραγωγής και ενέργεια. Άπερα. Και αυτό το κομμάτι το οποίο δίνουν αυτές οι κρίσεις είναι μέσα στο όριο της Natura. Έτσι. Δεν λαμβάνει υπόψη καθόλου. Πιο κάτω ορίζουν το υπόλοιπο τμήμα τη γεωργική ζώνη, στην οποία βάζουν σαν χρήση γεωργική καλλιέργεια και αποκλείουν κάποιες άλλες χρήσεις όπως ξενοδοχεία και ξενώνες, γραφεία, τράπεζες
κτίρια εκπαίδευσης κλπ. Βιομηχανικές και κλινικές εγκαταστάσεις, εργαστήρια υψηλής όθησης. Λοιπόν, στο τελευταίο δακτύλιο, που είναι η παραλιακή ζώνη, σύμφωνα με την πρότασή τους, υπάρχουν δύο περιοχές. Η μία είναι αναπτυγμένη περιοχή και είναι με μπλε σκούρο, όπου εκεί μπορούν να προωθηθούν ξενοδοχεία και αποκλείει κάποιες άλλες χρήσεις βιοτεχνικές κλπ. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Το θεσμικό πλαίσιο στο οποίο στηρίχτηκαν και εκπώνησαν την μελέτη ήταν το διάταγμα του Σουφλιά του 2000, το ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό του 2007, το οποίο τροποποιήθηκε το 2013. Πριν από 2 μήνες, τον Οκτώβριο, η τροποποίηση του ειδικού διατάγματος για τον τουρισμό έπεσε, ακυρώθηκε από ΣΤΕΠ, μετά από προσφυγή δικηγορικών συλλόγων, περιβαλλοντικών οργανώσεων και λοιπόν φορέων, βέβαια για τυπικούς λόγους, όχι για την ουσία. Η μελέτη αυτή που έχουμε παρουσιάσει έχει συνταχθεί με βάση το τροποποιημένο θεσμικό πλαίσιο για τον τουρισμό. Αυτό δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στην ίδια τη μελέτη, γιατί αυτά που προτείνει στην ουσία δεν ισχύουν. Ένα παράδειγμα αυτό που θα πω είναι ότι προτείνει χρήσεις για τα μικρά νησιά, την Παναγία, το Πασοπούλα και το κάτω και των Κινήρων, προτείνει τουριστική χρήση ήπιας μορφής, πράγμα που στο διάταγμα του 7 απαγορεύεται περίπου την τουριστική δραστηριότητα και χρήση. Ένα άλλο θέμα είναι βέβαια ότι στη ζώνη της παραλίας, όσον αφορά την αναπτυγμένη ζώνη, δηλαδή το μπλε, η αρτιότητα για ξενοδοχειακές μονάδες και ήταν 20 στρέμματα, τώρα θα πρέπει, έχει εκπέσει στα 15 και στον υπόλοιπο χώρο, στο μπλε ανοιχτό, δηλαδή το 2, στις αναπτυσσόμενες περιοχές, από 10 έχει πάει στα 8. Ένα άλλο σημείο που ενδιαφέρει, βέβαια, μας ενδιαφέρει, είναι και τι προβλέπει για τους ορεινούς οικισμούς. Στην ουσία, στους ορεινούς οικισμούς, δημιουργεί μια ζώνη γύρω-γύρω από τα χωριά, που την αντιμετωπίζει σαν εκτός σχεδίου φυσικά ζώνη, και μέσα εκεί χωροθετεί βιοτεχνικής χαμηλής μέσης όφησης, εργαστήρια και τέτοια πράγματα. Δεν γίνεται καμιά μέριμνα για κατευθύνσεις προς τον που θα ενδυναμώσουν και θα δώσουν κίνητρα για τον οικοτουρισμό και θα κρατήσουν τον κόσμο στα χωριά τους. Δηλαδή, από μια επεξεργασία που κάνουν, θα μπορούσαν στις ζώνες γύρω από τα χωριά να προτείνουν κάποια ζώνη για ενδεχόμενη με μικρό συντελεστή, ώστε να μπορούν να απτυχθούν οικοτουριστικές μονάδες και όχι βιοτεχνικές χρήσεις. Θεωρούμε ότι η όλη προσέγγιση της πρότασης, δηλαδή στην ουσία τι κάνουν, δημιουργούν δακτυλίους. Η παραλία θα είναι τουριστικά ανεπτυγμένη, η αμέσως επόμενη ενδοχώρα γεωργική και το βουνό για λατομία. Αυτό θεωρούμε ότι δεν είναι σωστό, δεν ταιριάζει ούτε στην ιστορία και στον πολιτισμό της Άσου, γιατί όλοι ξέρουμε ότι πάρα πολλοί κάνουν διάφορες δουλειές και σε διαφορετικά σημεία. Θα θέλω δηλαδή οι χρήσεις να είναι πιο επεξεργασμένες και να μην έχουν αυτή τη διάταξη. Ένα άλλο μείζον θέμα είναι οι επεκτάσεις.
εκτός από τις υπάρχουσες επεκτάσεις σε όλους τους κοινούς όπου υπάρχουν σχέδια, προτείνονται νέες επεκτάσεις. Οι νέες επεκτάσεις, παραδείγματος χάρη στο λιμένα, στη σκάλα Παναγίας Ποταμιάς και στην περιοχή του Ραγωνίου, δεν αιτιολογούνται με κανέναν τρόπο. Δηλαδή, δεν υπάρχει αιτιολογία ούτε τεκμηρίωση. Γιατί χρειάζονται νέες επεκτάσεις, όχι αυτές που υπάρχουν. Στις ήδη υπάρχουσες επεκτάσεις, όπως όλοι ξέρετε και όλοι βιώνετε, δεν έχουν ολοκληρωθεί τα έργα υποδομής. Δηλαδή, δεν έχουν γίνει τα εσωτερικά δίκτυα ίδρυσης αποχέτευσης, ασφαλτοστρώσεων, διευθέτησης ρευμάτων, πράξεων αναλογισμού όπου χρειάζεται ειδικά στο λιμένα, έργων απορροής ομβρίων, δηλαδή δεν έχει ολοκληρωθεί ο σχεδιασμός των προηγούμενων δεκαετιών που έχει γίνει για το νησί όσον αφορά τις επεκτάσεις. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι από τα στατιστικά τους δεν προκύπτει αύξηση του πληθυσμού τέτοια που να δικαιολογεί νέες επεκτάσεις. Δηλαδή η αύξηση του μόνιμου πληθυσμού σχεδόν σε όλα τα χωριά είναι περίπου 1% το χρόνο. Τώρα γιατί το κάνουν, δεν πήραμε απάντηση σε αυτή, δηλαδή δεν ξέρουμε, δεν έχω κάποια. Απλώς η άποψή μας δεν χρειάζεται επεκτάσεις καινούργιες, εκτός βέβαια από τα δύο περιοχές εδώ του Τουρίνου, ας πούμε, και του Πορτού, που δεν έχουν σχέδιο, δεν έχουν εγκεκριμένα σχέδια. Θεωρούμε ότι οι υπόλοιπες άλλες επεκτάσεις είναι άστοχες. Ίσως έχουν άλλα κίνητρα. Δηλαδή, το μόνο κίνητρο είναι να υποποιήσουν κάποιες ιδιοκτησίες και να αποκτήσουν κάποια υπεραξία. Δεν υπάρχει δηλαδή δημόσιο συμφέρον από αυτή την κίνηση. Όσον αφορά την περιοχή του Ραχωνίου, δημιουργείται μια τεράστια επέκταση μακριά από το. Δεν συνδέεται με τον υπόλοιπο οικισμό, δηλαδή στην περιοχή του Πακιού, δημιουργείται μια τεράστια επέκταση σαν δημιουργήσει ένα καινούριο χωριό. Και αυτά δεν τεκμηριώνουν με κάποιο τρόπο. Δηλαδή δεν υπάρχει μια. Ούτε καν τεκμηρίωση ή οικολογική. Από τα στοιχεία που μας δίνουν. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι. Για τη ΣΑΠΕ, θα ήθελα να πω κάτι ότι μπορεί εκ πρώτης όντως να φαίνεται ότι είναι μια κατάσταση η οποία μας ωφελεί γιατί μας δίνει ενέργεια φθηνή, αλλά θα πρέπει να συνυπολογιστεί το γεγονός ότι για να εγκατασταθούν αυτές αυτά τα πράγματα χρειάζεται ένα τεράστιο δίκτυο, όχι ένα δρόμο, δίκτυο δρόμων, το οποίο θα επιβαρύνει το φυσικό περιβάλλον εκεί που θα εγκατασταθεί. Αφήνοντας ανοιχτό δηλαδή και αυτό το ζήτημα, δηλαδή οπουδήποτε στην καφέ περιοχή, στην περιοχή της προστασίας του όρκινου όρκου, είναι ένα ζήτημα τι αποτέλεσμα θα δώσει. Αυτά θα πω, δεν ξέρω αν θα το Στην πορεία θα το βιδιάσουμε και αν εξηγάζει μπορεί να γίνει παρέμβαση. Δεν ξέρω αν το έχεις αναφέρει. Εμένα κάτι το οποίο μου έχει. Γυρίστε λίγο το μικρόφωνο. Αυτά τα οποία άκουσα προφανώς είναι πραγματικά ανταποκρίνονται σε κάποιο είδους επιστημονική θεώρηση, αυτό το οποίο είπε ο Γιάννης. Αυτό όμως το οποίο για μένα λιγάκι μου φαίνεται κάπως ακραίο είναι το εξής. Έχει καθοριστεί ένας ορεινός όγκος, μια ορεινή περιοχή, επάνω από το υψόμετρο των 600 μέτρων, στην οποία αυτή η περιοχή επιτρέπεται να γίνουν βιομηχανικές και βιοτεχνικές εγκαταστάσεις μέσης και χαμηλής όχλησης, όπως επίσης και επεξεργασία μαρμάρων. Με έναν τεράστιο συντελεστή, 0,6. Τι σημαίνει αυτό? Παίρνει ένας μαρμαράς από παραχώρηση 4 στρέμματα επάνω στο υψάρι και χτίζει 2.300 τετραγωνικά μέτρα μαρμαράδα.
Τώρα θα μου πείτε, πρέπει να υφίσταται μάλλον να υπάρχει προϋπόθεση δρόμου, πρόσβασης, νερού, ρεύματος κλπ. Αλλά δυνητικά είναι δυνατόν να γίνει και αυτό το πράγμα. Εγώ όταν ήμουν συζήτηση, ο εκπρόσωπος των ατόμων, αυτό που έκανε τον ενδιέφερε ήταν το εξής. Εάν χωροθετήθηκαν ή υπήρξε σκέψη να χωροθετηθούν χώροι απόρριψης αδρανών. Δηλαδή, από τα λατομεία να μην πηγαίνουν αυτά τα αδρανή σε κάποιο απομακρυσμένο σημείο, αλλά να πηγαίνουν σε αυτούς τους χώρους προφανώς για λόγους οικονομίας ή για οποιουσδήποτε λόγους. Όπως επίσης και αυτό το οποίο τον ενδιέφερε ήταν εάν μπορεί να γίνει και εξόρυξη επίσης άλλων αδρανών όπως σχιστολίτου κλπ. Πράγμα το οποίο είναι εντάξει, είναι μια πραγματικότητα, υπάρχουν ενδιαφερόμενοι, υπάρχουν και ενδιαφέροντα. Αλλά το γεγονός ότι ο ορεινός όγκος συμπεριλαμβανομένου του ψαρίου ανήκει σε περιοχή στην οποία πρώτον μπορεί να γίνει ατομική δραστηριότητα και δεύτερον να γίνει επεξεργασία αναμάλου, δηλαδή να γίνει μαρμαρά δικό, είναι κατά τη γνώμη μου μια πολύ ακραία τοποθέτηση. Δηλαδή, από τη μια μεριά υπήρξε ένα προήμιο από τους μελετητές για τον λεγόμενο εναλλακτικό προορισμό, ότι πρέπει να προστατευτεί το υψάριο, ο ορεινός όγκος κλπ. Και από την άλλη έρχεται καπάκι η χωροθέτηση λατομείων και επεξεργασίας μορμών. Αυτό λιγάκι μου φάνηκε πάρα πολύ ακραίο. Τώρα για τις επεκτάσεις έχεις δίκιο. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος να γίνει εκεί στο Γλυφονέρι παραδείγματος χάρη. Να γίνει τι, να γίνει πρώτης κατοικίας. Δεν αιτιολογείται από καμία αύξηση του πληθυσμού. Θα γίνει δεύτερη κατοικία, θα γίνει εμπορευματοποίηση. Δηλαδή θα πουληθούν τα υπόλοιπα, θα αγοραστούν, θα χτιστούν κλπ. Τώρα, αν αυτό είναι μια αναπτυξιακή προοπτική και πολιτική, δεν το ξέρω. Ενδεχομένως να είναι μια έτσι βραχυπρόθεσμη πολιτική. Να πουλήσει ο κόσμος κανένα κόμμα, να πάρει κανένα τίποτα λεφτά, ξέρω εγώ, να κινηθεί την οικονομία. Αλλά ένα χωροταξικό ενδιαφέρεται για την διατήρηση του περιβάλλοντος για τα επόμενα 50 τόσα χρόνια, 100 χρόνια κλπ. Και αυτό μου φαίνεται ότι δεν είναι σωστό και δεοντολογικό να γίνει με τον τρόπο αυτό, δηλαδή με την εμπορευματοποίηση. Τώρα τι να πω, τι μου υπήρξε επίσης στην αντίληψη ένα μέρος της βάλτας εδώ που μπορεί να πολεοδομηθεί το παραλιακό μέτωπο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια τέτοια αναγκαιότητα εδώ πέρα να γίνει μια τέτοια επέκταση, δυνατότητα επέκτασης. Μας περιπτώσει ενδεχομένως να υπάρχει και κάποια λογική εκεί επάνω, αλλά. Η πρόταση για τον πρίμο, για τη σκάλα πρίμο, είναι διαφοροποιημένη σε σχέση με την πρόταση του σχεδίου που είχε σταματήσει. Δηλαδή είναι κατά τη μεγαλύτερη. Μεγαλύτερο, ακριβώς. Έτσι. Επίσης, θέλω να συμπληρώσω για το εξής, ότι για τον ορεινό όγκο υπάρχουν για το διάταγμα, το δικό σχέδιο για τον τουρισμό του 2007 δίνει συγκεκριμένες κατευθύνσεις στους μελετητές όσον αφορά τις περιοχές Natura, όσον αφορά την αγροτική γη, όσον αφορά την δασική γη, δηλαδή την δημογραφία της αυτών και με τον τρόπο με τον οποίο θα κάνουν τις προτάσεις τους. Αυτά δεν λαμβάνονται καθόλου υπόψη. Δηλαδή η Natura στην ουσία είναι σαν να μην υπάρχει σαν τεχνικό εργαλείο, οπότε οι προτάσεις τους είναι σαν να μην υπάρχει εντελώς. Επίσης δεν δίνονται κίνητρα για την ανάπτυξη κάποιων μονοπατιών οικοτουρισμού, λατροδρομίας, δηλαδή μέσα στην Ορεινό δεν γίνεται καμία τέτοια πρόταση. Έτσι. Αυτά. Τώρα επίσης αυτό το οποίο λιγάκι έτσι είναι οξύμορο είναι το εξής, ότι από τη μία μεριά οι μελετητές είπαν ότι η προστασία του περιβάλλοντος στον ορεινό όγκο από την ύπαρξη των λατομείων επαφίεται στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων και στη μελέτη αντικαταστάσεων.
όλοι μας ξέρουμε τι σημαίνουν αυτά τα δύο πράγματα. Έτσι, είναι κενά περιεχομένου. Και ότι ο Δήμος θα αναλάβει αποκαταστάσεις από εγκαταλειμμένα δατομεία. Με λίγα λόγια, στις πλάτες των πολιτών, ας πούμε, θα πέσει η αποκατάσταση δατομείων τα οποία εγκαταλείφθηκαν. Τι να πω, εν πάση περιπτώσει, είναι μια αρκετά ελαστική μελέτη αυτή. Επίσης, το θέμα των παρεκκλήσεων που έχει αναφέρει, θα πω. Λοιπόν, το θέμα των παρεκκλήσεων. Όταν κανείς επάνω σε ένα εθνικό επαρχιακό ηθιμοτικό δρόμο έχει ένα γήπεδο, κτήμα, με 750 τετραγωνικά μέτρα ή 1200 ή 2000 αντίστοιχα, μπορεί να χτίσει. Δεν χρειάζεται να έχει 4 στέγα. Αυτό λέγεται παρέκκληση. Οι παρεκκλήσεις, όπως και οι δόμες εκτός σχεδίου, έχουν χαρακτηριστεί αντισυνταγματικές. Ο νομοθέτης τώρα και όλοι οι υπουργοί οι οποίοι έχουν περάσει αντιμετωπίσαν αυτό το πρόβλημα και λέγανε άστο, από εδώ έρχονται εκλογές. Άστο, δεν το κάνουμε, δεν υπακούμε στην απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, το αφήνουμε. Και καταλήξαμε στο εξής, ότι στις κατατόπους χωροταξικές ή υποδομικές μελέτες αυτό το πρόβλημα των παρεκκλήσεων μπορεί και πρέπει να λυθεί. Στη δική μας τώρα περίπτωση τι γίνεται. Κατά μήκος του εθνικού περιμετρικού δρόμου ισχύουν οι παρεκκλήσεις. Δηλαδή, αν κανείς έχει 750 μέτρα, ξέρω εγώ, ή 1200 κλπ. Μπορεί να χτίσει. Και σε ένα κομματάκι των δρόμων που πηγαίνουν προς τους ορεινούς οικισμούς. Και εκεί μπορεί να χτίσει. Στην περιοχή τώρα, τη λεγόμενη αγροτική περιοχή, εκεί οι παρεκκλήσεις καταργούνται. Εκεί ισχύουν τα 4 στρέμματα. Όπως επίσης και γύρω-γύρω από τους οικισμούς, δηλαδή Ραβώνη, Θεοδόκος κλπ. Και εκεί ισχύουν οι παρεκκλήσεις. Δηλαδή και εκεί μπορεί να χτίσει κανείς με 750 μέτρα, αν υφίστανται οι προϋποθέσεις. Με λίγα λόγια, τώρα θα μου πείτε ότι ο κόσμος έχει επενδύσει σε ένα κοπεδάκι, ξέρω κι εγώ. Αυτό είναι ένα κοινό γνώρισμα ίσως όλων των νεοελλήνων, ότι βασίζονται σε κάποια ακίνητη περιουσία την οποία την θεωρούν ως εμπορεύσιμη. Το λογικό είναι ότι κάποιος θα προσπαθήσει να φερθεί λιγάκι έτσι με ελαστικότητα, αλλά το θέμα είναι ότι σε άλλες κομπαξικές μελέτες έχουν καταργηθεί οι παρεκκλήσεις εντελώς. Δηλαδή για να χτίσει κανείς ένα σπίτι θα πρέπει να έχει κανείς 4 στρέμματα. Στη δική μας περίπτωση έχει εφαρμοστεί κατά το ίμιση, 50% περίπου. Δηλαδή πρόκειται για μια λιγάκι έτσι συμβαστική λύση. Εντάξει, θεωρώ ότι μπορεί κανείς να κάνει συμβασμούς, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κανείς συνεπής στην σωστή και επαρκή εφαρμογή του πρωτοδομικού. Όσον αφορά τις παρεκκλήσεις από το είπατε, η πρόταση καταργούνται. Οι παρεκκλήσεις καταργούνται στην πρόταση. Και αυτό όμως θα πρέπει να ξέρουμε ότι ευλάζεται στις κατευθύνσεις για το ειδικό χωροταξικό διαγωνισμό. Δηλαδή υπάρχει εκεί μια παράγραφος